Αρνήθηκε και τις 12 κατηγορίες που τοπαγγέλθηκαν σχετικά με υπόθεση έκδοσης πλαστών πιστοποιητικών εμβολιασμού σε ασθενείς του ο 53χρονος γιατρός από τη Λάρνακα. Ο γιατρός θεωρείται ύποπτος για έκδοση πλαστών πιστοποιητικών εμβολιασμού σε ασθενείς οι οποίοι τελικά απεβίωσαν. Σε μια διαδικασία που διήρκησε μόλις 9 λεπτά στο μόνιμο κακουργιοδικείο Λάρνακα αμοχώς του, ο γιατρός από τη Λάρνακα απάντησε αρνητικά στις κατηγορίες ότι εξέδιδε πλαστά πιστοποιητικά εμβολιασμού σε ασθενείς του, οι οποίοι τελικά κατέληξαν. Οι 6 κατηγορίες αφορούν άτομο που απεβίωσε στο Γενικό Νοσοκομείο Αμοχώς του, αφού μετά από εξετάσεις της αστυνομίας διαπιστώθηκε πόσο ασθενής εκμυστηρεύτηκε σε προσωπικό του νοσοκομείου ότι είχε εξασφαλίσει πιστοποιητικό εμβολιασμού κατά του COVID-19, ενώ δεν είχε εμβολιαστεί. Οι άλλες 6 κατηγορίες αφορούν δεύτερο ασθενή που έχασε τη ζωή του, ενώ νοσηλευόταν με κορονοϊό στο συγκεκριμένο νοσοκομείο Αμοχώς του. Φέρεται να είχε λάβει μέσω του συγκεκριμένου γιατρού ψεύτικο πιστοποιητικό εμβολιασμού. Το κακουργιοδικείο διέταξε όπως ο 53χρονος αφαιθεί ελεύθερος με περιοριστικούς όρους, δηλαδή να παραδώσει όλα τα ταξιδιωτικά του έγγραφα, το όνομά του να τοποθετηθεί στον κατάλογο Stop List και να υπογράψει χρηματική εγγύηση ύψους 50.000 ευρώ με αξιόχρεο εγγυητή. Ο συνήγορος υπεράσπισης του κατηγορούμενου δεν έφερε ένσταση στους περιοριστικούς όρους. Ο κατηγορούμενος αντιμετωπίζει κατηγορίες που αφορούν συνωμοσία προς καταδολίευση, καταρτισμό πλαστού επίσημου εγγράφου, κυκλοφορία πλαστού εγγράφου, εγγραφή με ψευδείς παραστάσεις και ψευδείς καταχωρήσεις σε αρχεία ή άλλα έγγραφα του Οργανισμού Ασφάλισης Υγείας. Το κακουργιοδικείο όρισε επίσης την 11η Απριλίου ως ημερομηνία για έναρξη της ακροαματικής διαδικασίας.